Διαβάζεις λιγότερο από όσο θα ήθελες? Δεν έχεις χρόνο, δεν έχεις χώρο ή δεν έχεις διάθεση να ανοίξεις ένα βιβλίο? Ίσως ήρθε η ώρα να δοκιμάσεις κάτι διαφορετικό. Τα ηχητικά βιβλία. Είμαι ο Ανδρέας Χατζηδήμου και στο κανάλι Μικρός Αναγνώστης θα βρεις δεκάδες αγαπημένα έργα κλασικής λογοτεχνίας. Αλλά σήμερα δεν ήρθα για να σου πω τι ανεβάζω, αλλά γιατί πρέπει να τα ακούσεις. Λόγος πρώτος. Μπορείς να διαβάζεις παντού. Πες μου την αλήθεια. Πόσες φορές έχεις πει «Θέλω να διαβάσω, αλλά δεν προλαβαίνω»? Η ζωή μας είναι γεμάτη από μικρές, νεκρές στιγμές. Όχι μόνο από δουλειά και υποχρεώσεις, αλλά και από ωραίες μετακινήσεις, μαγείρεμα, καθαριότητα. Και σε ρωτάω, γιατί να μην μετατρέψεις αυτές τις χαμένες ώρες σε χρόνο ανάγνωσης? Με ένα ηχητικό βιβλίο, η λογοτεχνία πάει παντού μαζί σου. Στο λεωφορείο ή στο μετρό, όταν πηγαίνεις στη δουλειά, στο περπάτημα, όταν θες να καθαρίσεις το μυαλό σου, στη κουζίνα, όταν πλένεις πιάτα ή μαγειρεύεις, ακόμα και στο γυμναστήριο, αν είσαι από τους τύπους που αντί για μουσική προτιμούν ένα βιβλίο. Δεν περιμένεις την σωστή στιγμή, την τέλεια ησυχία ή το ζεστό φως του σαλονιού. Η στιγμή γίνεται σωστή γιατί εσύ την κάνεις σωστή. Δεν χρειάζεται να διαλέξεις ανάμεσα σε υποχρεώσεις ή διάβασμα. Με τα audiobooks μπορείς να τα κάνεις και τα δύο ταυτόχρονα. Και κάπως έτσι η λογοτεχνία γίνεται ξανά μέρος της καθημερινότητάς σου. Όχι μια πολυτέλεια, αλλά μια καλή συνήθεια. Λόγος δεύτερος. Ξεκουράζουν τα μάτια. Αν δουλεύεις σε υπολογιστή ή κοιτάς οθόνες, κινητό, τάμπλετ, τηλεόραση όλη μέρα, τότε ξέρεις ακριβώς πώς είναι. Το βράδυ έχεις κάψει τα μάτια σου. Το κεφάλι σου βαραίνει. Η διάθεση φεύγει. Τα βλέφαρα κλείνουν. Και το μόνο που θες να κάνεις είναι να κοιμηθείς. Και να σου πω και κάτι. Σε εκείνη τη φάση, ακόμα και αν κρατάς το πιο συγκλονιστικό βιβλίο του κόσμου, δεν πρόκειται να τα ανοίξεις. Όχι γιατί δεν θέλεις, αλλά γιατί δεν μπορείς. Και εδώ ακριβώς έρχονται τα ηχητικά βιβλία. Δεν χρειάζεται να στρέψεις το βλέμμα σου πουθενά. Δεν χρειάζεται να διαβάσεις ούτε μία λέξη. Απλά ακούς. Κλείνεις τα φώτα, κάθεσαι ή ξαπλώνεις αναπαυτικά, βάζεις ακουστικά και η φωνή ξεκινά. Και κάποιος άλλος, σαν παλιός παραμυθάς, σου λέει μια ιστορία. Είναι κάτι βαθιά ανθρώπινο. Είναι κάτι χαλαρωτικό που σε ταξιδεύει πίσω στην παιδική σου ηλικία όταν ξάπλωνες στο κρεβάτι σου και οι γονείς σου ή οι παππούδες σου διάβαζαν ένα βιβλίο. Αν έχεις αϊπνίες ή πονοκεφάλους από την οθόνη, κλείσε τα πάντα και βάλε ένα ηχητικό βιβλίο. Θα με θυμηθείς. Εγώ το κάνω συχνά όταν νιώθω ότι πλέον δεν μπορώ να κοιτάξω άλλο το κινητό μου. Και πολλές φορές αυτό το άκουσμα με ηρεμεί και με χαλαρώνει περισσότερο και από μια σειρά στο Netflix. Λόγος τρίτος. Είναι ιδανικά για δύσκολα λογοτεχνικά έργα. Ξέρεις ποιο είναι το παράδοξο? Πολλά από τα πιο σπουδαία έργα της λογοτεχνίας δεν τα διαβάζουμε ποτέ. Όχι γιατί δεν μας ενδιαφέρουν, αλλά γιατί μοιάζουν βαριά. Η γλώσσα είναι παλαιότερη, το ύφος απαιτητικό, η ροή αργή. Παπαδιαμάντης, Βιζεϊνός, Καρκαβίτσας, Τολστόι, Ντοστογεύσκι και άλλοι πολλοί. Οι ιστορίες τους έχουν βάθος. Όμως δεν είναι και τόσο εύκολες με την πρώτη ματιά. Και εδώ τα ηχητικά βιβλία λειτουργούν σαν κλειδί. Όταν ένα τέτοιο έργο το διαβάζει κάποιος με ρυθμό, με την αίσθηση του χρόνου και των λέξεων, τότε είναι σαν να ξεκλειδώνεται μπροστά σου. Ο αφηγητής δίνει ζωή στις λέξεις, σου κρατάει το χέρι, σε βοηθά να μπει στον κόσμο του συγγραφέα χωρίς να κουραστείς ή να χαθείς στην γλώσσα του. Είναι σχεδόν σαν να ακούς μία θεατρική αφήγηση, μία παράσταση με μία μόνο φωνή. Και αν σε τρομάζει να ξεκινήσεις με ένα ολόκληρο μυθιστόρημα του Παπαδιαμάντη, ξεκίνα απλώς με ένα μικρό διήγημα. Μπορεί να είναι μικρό, αλλά είναι γεμάτο εικόνες και συναίσθημα. Στο κανάλι μου θα βρεις πολλά τέτοια μικρά διηγήματα, τα οποία θα σε βοηθήσουν να μπει σιγά σιγά στον κόσμο αυτών των συγγραφέων. Με τα audiobooks, τα κλασικά έργα δεν είναι πλέον απαιτητικά, αλλά προσβάσιμα σε όλους. Και κάποια στιγμή, χωρίς να το καταλάβεις, θα πεις «Μα καλά, γιατί δεν το είχα διαβάσει πιο πριν αυτό?» Λόγος τέταρτος. Ενισχύουν τη φαντασία. Ζούμε στην εποχή της εικόνας. Όλα είναι μπροστά μας έτοιμα. Ταινίες, σειρές, memes, TikTok, trailers. Δεν χρειάζεται καν να φανταστούμε. Μας τα δίνουν όλα. Αλλά ξέρεις κάτι? Όταν δεν βλέπεις, αλλά ακούς, το μυαλό σου αρχίζει να δουλεύει αλλιώς. Το ηχητικό βιβλίο σε βάζει να φτιάξεις εσύ τον κόσμο. Εσύ φαντάζεσαι τα πρόσωπα και τα τοπία. Ο ήχος σου δίνει απλώς τα υλικά. Και εσύ φτιάχνεις τα σκηνικά. Και εκεί ακριβώς είναι που αρχίζει η μαγεία. Μπορεί να ακούς για μια παλιά ελληνική αυλή ή για έναν ρωσικό χιονισμένο δρόμο. Και ξαφνικά είσαι εκεί, χωρίς να έχεις δει ούτε μία εικόνα,
χωρίς να σου πει κάποιος πώς πρέπει να τα φανταστείς. Θυμάσαι όταν ήσουν παιδί και κάποιος σου διάβαζε ένα παραμύθι και κάθε φορά το ζούσες αλλιώς, με τα δικά σου χρώματα και πρόσωπα. Τα audiobooks κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα, μόνο που τώρα είσαι ενήλικας και η φαντασία έχει μεγαλώσει μαζί σου. Η απουσία εικόνας δεν είναι έλλειψη, είναι μια πρόσκληση και μια πρόκληση. Μια πρόκληση να βάλεις την ψυχή σου μέσα στην ιστορία. Και πίστεψέ με, όταν ακούς ένα καλό ηχητικό βιβλίο, δύσκολα ξεχνάς τις εικόνες που έχεις φανταστεί. Λόγος 5. Σε κρατούν στη λογοτεχνία ακόμα και σε δύσκολες φάσεις. Υπάρχουν περίοδοι που απλώς δεν τραβάει. Είσαι πιεσμένος, κουρασμένος ή απλώς αφηρημένος. Ακόμα και το πιο αγαπημένο σου χόμπι γίνεται βουνό. Σε κοιτάει το βιβλίο από το κομοδίνο και εσύ του λες: όχι απόψε, είμαι κομμάτια. Εκεί έρχεται το ηχητικό βιβλίο και γίνεται σανίδα σωτηρίας. Δεν χρειάζεται να καθίσεις με απόλυτη προσοχή. Δεν χρειάζεται να είσαι 100% συγκεντρωμένος. Αρκεί να ακούς. Να επιτρέψεις την ιστορία να σου κάνει παρέα. Και το εκπληκτικό είναι ότι χωρίς να το καταλάβεις, το μυαλό σου αρχίσει σιγά σιγά να μπαίνει μέσα στην αφήγηση. Μπορεί να είσαι στο λεωφορείο, να κάνεις δουλειές ή να ξεκουράζεσαι και η λογοτεχνία να έρχεται και να σε βρίσκει εκεί που είσαι. Εγώ, όταν περνάω φάσεις που δεν μπορώ να συγκεντρωθώ, βάζω ένα ηχητικό βιβλίο το πρωί, όταν ξυπνάω, με τον καφέ μου ή όσο ντύνομαι. Δεν είναι διαβασματάκι, είναι μια μικρή δόση τέχνης, αφήγησης και φαντασίας. Και αυτή η μικρή δόση αρκεί για να παραμείνω συνδεδεμένος με τη λογοτεχνία. Λόγος 6 είναι ιδανικά για μια επαναληπτική ανάγνωση. Όλοι έχουμε εκείνα τα βιβλία που έχουμε διαβάσει και λέμε ότι τα ξέρουμε απ' έξω και ανακατοτά. Αλλά ξέρεις τι συμβαίνει όταν τα ακούς ξανά σε ηχητική μορφή? Ανακαλύπτεις σημεία που είχες ξεχάσει. Παρατηρείς λεπτομέρειες που σου είχαν ξεφύγει. Νιώθεις συναισθήματα τα οποία ίσως δεν είχες νιώσει πιο πριν. Η φωνή του αφηγητή λειτουργεί σαν ένα νέο βλέμμα. Σου δίνει άλλη έμφαση, άλλο ρυθμό, άλλο φως. Προσωπικά είχα ακούσει ένα διήγημα του Παπαδιαμάντη που νόμιζα ότι το ήξερα απ' έξω. Και όμως, σαν ηχητικό βιβλίο, με συνεπήρε τελείως. Ήταν σαν να το άκουγα πρώτη φορά, ή μάλλον σαν να μου το διάβαζε κάποιος για πρώτη φορά και να με οδηγούσε στις εικόνες του βήμα-βήμα. Και αυτό ισχύει και όταν ακούω ηχητικά βιβλία τα οποία έχω ηχογραφήσει ο ίδιος. Αλλιώς είναι όταν τα διαβάζω για την ηχογράφηση και αλλιώς όταν τα ξανακούω με τη δική μου φωνή. Η επανάγνωση λοιπόν με audiobook δεν είναι απλώς για να ξανακούσεις κάτι. Είναι να ξαναζήσεις κάτι αλλιώς. Είναι μια άλλη εμπειρία. Αν έχεις ένα βιβλίο που αγαπάς καιρό τώρα, δοκίμασε να το ακούσεις. Ίσως ανακαλύψεις όχι το βιβλίο από την αρχή, αλλά τον εαυτό σου απέναντί του όπως είσαι σήμερα. Λοιπόν, για να συνοψίσουμε. Αν μέχρι τώρα δεν έχεις δοκιμάσει να ακούσεις ηχητικά βιβλία, ίσως ήρθε η ώρα να τους δώσεις μια ευκαιρία. Γιατί μπορείς να διαβάζεις παντού, ακόμα και όταν δεν έχεις χρόνο, γιατί ξεκουράζεις τα μάτια σου και χαλαρώνεις, γιατί σου δίνουν πρόσβαση σε δύσκολα αλλά υπέροχα έργα, γιατί σου ξυπνούν τη φαντασία χωρίς εικόνες και οθόνες, γιατί σε κρατούν κοντά στη λογοτεχνία ακόμα και όταν περνάς δύσκολες φάσεις και γιατί μερικές φορές ένα βιβλίο μπορείς να το ανακαλύψεις αλλιώς, απλά ακούγοντάς το. Τα audiobooks δεν είναι απλώς μια εναλλακτική. Είναι ένας άλλος τρόπος να βιώνεις τη λογοτεχνία. Και φυσικά στο κανάλι μου, Μικρός Αναγνώστης ηχητικά βιβλία, θα βρεις δεκάδες κλασικά έργα Ελλήνων και ξένων λογοτεχνών. Γράψε μου στα σχόλια. Έχεις ακούσει ποτέ audiobook? Και αν όχι, με ποιο θα ξεκινούσες? Μην ξεχάσεις, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτε το καμπανάκι και καλή ακρόαση. Να Μάριε.